πυροβλάστιος ομίγυρη. Το θέμα που θα διαπραγματευτούμε σήμερα είναι η συμβολή του Παύλου Βλαστού στη διάσωση της ψαλτικής παράδοσης της Κρήτης. Το 19ο αιώνα στο Ρέθυμνο επικρατεί μια αξιοθαύμαστη άνθηση της ψαλτικής, η οποία οφείλεται στη συνύπαρξη σπουδαίων προσώπων που την υπηρέτησαν με ζήλο. Η ιδιοφυΐα του Παύλου Βλαστού, που εξαπλώνεται σε πολλές πτυχές του πολιτισμού του νησιού μας, διασώζει και καταγράφει μέσα από τα χειρόγραφά του την τοπική ψαλτική παράδοση, η οποία αποτέλεσε και την κινητήρια δύναμη της προσπάθειάς του για τη διάσωση του πολιτισμού της Κρήτης. Ο Βλαστός, γόνος αρχοντικής οικογένειας καταγόμενης από το Βυζάντιο, από μικρός, με την προτροπή του σπουδαίου πατριώτη και πιστού χριστιανού πατέρα του Γεωργίου, βίωσε τη μουσική της Εκκλησίας και αφοσιώθηκε απόλυτα γοητευμένο σε αυτήν. Ο ίδιος ο Παύλος αναφέρει τις εμπειρίες αυτές περιγράφοντας στον τόμο 4 την ψαλτική κατάσταση που επικρατούσε στον ιδιαίτερο τόπο καταγωγής του, το Πιζάρι, και το πλησιέστερο σε αυτό μικρό χωριό τότε, τον Φουρφουρά. Μας πληροφορεί για τον παππού του, πατέρα της μητέρας του, Παπαγεώργιο Σαουνάτσο Εφημέριο Βυζαρίου, ο οποίος διακονούσε και τον Φουρφουρά, στον οποίο υπήρχε ένας καθόλου αγράμματος ιεροψάρτης, ο Χατζησμυρνιώτης, που όμως ήξερε όλες τις ακολουθίες απ' έξω και μπορούσε να ψάλει με ιδιαίτερη τέχνη αργά μαθήματα, όπως χερουβικά και κοινωνικά. Μάλιστα, ο Παύλος επισημαίνει ότι τα έλεγε τόσο ωραία, που πολλοί ψάλτες της εποχής θα τον ζήλευαν. Επίσης, αναφέρει ότι στο Βυζάρι υπήρχε ο Πετρουλιάς Πέτρος Σαουνάτσος, ο οποίος γνώριζε την παλαιά παρασημαντική. Μάλιστα, είχε και ένα κασελάκι με βιβλία, χειρόγραφα μέχρι το 1821, αλλά οι αντάρτες σε μια έφοδο στο σπίτι του τα πήραν για να χρησιμοποιήσουν το κασελάκι για μεταφορά φυσικίων και τα έκλαιε, όπως με συμπόνια αναφέρει ο Βλαστός. Ο Πετρουλιάς ήταν εξαιρετικός τεχνίτης της ψαλτικής. Αυτές οι πρώτες πληροφορίες μας βοηθούν να ξετυλίξουμε το κουβάρι της ανασχόλησης του Παύλου με την ψαλτική και μας παρέχουν σπουδαία γνώση για την κατάσταση που επικρατούσε στο νησί σχετικά με την ύπαρξη ψαλτών εκείνη την περίοδο. Έχουν ακόμη παραπάνω αξία αν αναλογιστούμε ότι με τα δεδομένα που έχουμε μέχρι σήμερα είναι μοναδικές. Επίσης, αναφέρει και γυναίκες ψάλτριες, την πρεσβυτέρα στο χωριό Μάλες το 1830 και δύο δίδυμες μοναχές στην Παλιανή, οι οποίες ήξεραν να βρίσκουν τους ήχους και να ψάλουν με απαράμιλη τέχνη. Η οικογένειά του σύντομα εγκαταστάθηκε μόνιμα στο Ρέθυμνο, χωρίς όμως ποτέ να ξεχάσει τον τόπο καταγωγής της. Ο Παύλος, λόγω ευκορίας της οικογένειας του, αλλά και λόγω της αγάπης του ευπατρίδη πατέρα του για τη γνώση, είχε την ευκαιρία να αποκτήσει σπουδαία παιδεία στα σημαντικά σχολεία του Ρεθύμνου τις δεκαετίες του 1840 και 1850. Ιδιαίτερα σημαντική στην οργάνωση των σχολείων αυτών, στα οποία εφαρμοζόταν η αλληλοδιδακτική μέθοδος, ήταν η προσφορά του Κωνσταντίνου Χατζή Ιωάννου Ψαλουδάκη, δήμον διδασκάλου και πρωτοψάλτη στο Μητροπολιτικό Ναό Ρεθύμνου και μετέπειτα δασκάλου του Παύλου στη μουσική. Παράλληλα με τις γνώσεις της κυκλίου παιδείας, ο Παύλος με δάσκαλός του στην ψαλτική τορκή Κωνσταντίνο Ψαλουδάκη παρουσίασε αξιοθαύμαστη πρόοδο. Ο Κωνσταντίνος Ψαλουδάκης αποτελεί σημαντικότατο κεφάλαιο στην ψαλτική του νησιού μας και πρέπει κάποτε να μελετηθεί ξεχωριστά. Επισημαίνουμε βέβαια ότι οι πληροφορίες μας για τη μουσική ιδιοφυΐα του Ψαλουδάκη προέρχονται σχεδόν αποκλειστικά από τις καταγραφές, αντιγραφές μελών του από τον Βλαστό. Ο Ψαλουδάκης, γόνος εύπορης οικογένειας από το Ηράκλειο, αρχικά λεγόταν Ψαράκη, σύμφωνα με τον ιστορικό της εκκλησιαστικής μουσικής Γιώργο Παπαδόπουλο, ήταν μαθητής των τριών δασκάλων, οι οποίοι μεταρρύθμισαν τη σημειογραφία της βυζαντινής μουσικής το 1814 στην Κωνσταντινούπολη. Ο Ψαλουδάκης διδάχτηκε τη νέα μέθοδο κατά την 4η Πατριαρχική Σχολή, 1815 έως 1821, από τους τρεις δασκάλους, τον Γρηγόριο Πρωτοψάλτη, τον Χουρμούζο Χαρτοφύλακα και τον Χρύσαρθο τον Εκμαδίτων. Σημαντική η μαθητεία του Ψαλουδάκη, διότι υπήρξε από τους πρώτους που διδάχτηκαν τη νέα μέθοδο και στη συνέχεια οι δάσκαλοι του τον εμπιστεύτηκαν να τη διδάξει στην Κρήτη. Βέβαια, πρέπει να αναφέρουμε και κάποιες επιφυλάξεις που μας γεννήθηκαν για τη μαθητεία αυτή, λόγω του νεαρού της ηλικίας του Κωνσταντίνου, ώστε να μεταβεί στην πόλη εκείνη την εποχή. Σύμφωνα με τον αδερφό του Γεώργιο, ο Κωνσταντίνος πρέπει να γεννήθηκε το 1805. Αν υποθέσουμε ότι πήγε στη μέση της περίοδου που λειτουργήσε η σχολή, δηλαδή το 1817, τότε θα πρέπει να ήταν μόλις 12 χρονών. Βέβαια, εκείνη την εποχή τα παιδιά των εύπορων οικογενειών από μικρά πήγαιναν σε φημισμένα σχολεία και ο ίδιος ο Ψαλουδάκης γνωρίζουμε ότι σε ηλικία μόλις 18 ετών δίδασκε στο σχολείο των Σπετσών μαζί με τον αδερφό του Γεώργιο, κάτι που σημαίνει ότι από πολύ νωρίς ολοκλήρωσε την εγκύκλιο παιδεία.
Ο Ψαρουδάκης ήταν σπουδαιότατος ψάρτης αλλά και δάσκαλος. Ο Τιμόθεος Βενέρης τον χαρακτηρίζει με λύρη το ιεροψάρτη του Καθεδρικού Ναού των Ισοδείων στο Ρέθυμνο. Ο Βλαστός, κοντά σε αυτό το σπουδαίο δάσκαλο και ψάρτη, διδάχτηκε το νέο σύστημα της παρασημαντικής, τη γνωστή νέα μέθοδο. Το 1853, τελειώνοντας το σχολείο σε ηλικία μόλις 17 χρονών, ήταν άριστος γνώστης της εκκλησιαστικής μουσικής και είχε μοιηθεί στην ψαλτική τέχνη σε μεγάλο βαθμό. Μαθήτευε κοντά στο δάσκαλό του ως δομέστικος, βοηθός διορισμένος από την εφορία Ρεθύμνου στο Μητροπολιτικό Ναό Ρεθύμνου. Στα 1858 ανέλαβε λαμπαδάριος του δασκάλου του, δηλαδή αριστερός ιεροψάρτης. Παράλληλα ξεκίνησε και το ογκώδες έργο του κάνοντας στην αρχή με τη μουσική της Εκκλησίας. Από αυτό μπορούμε να αναλογιστούμε το σημαντικό ρόλο που διαδραμάτισε αυτή η τέχνη στο ξεκίνημα αυτής της μοναδικής του προσπάθειας. Η βιβλιογραφική του παραγωγή που άρχισε το αργότερο, το 1856 με τη συλλογή εκκλησιαστικών μελών εν Ρεθύμνη, όπως μας πληροφορεί στον τόμο 2, συνεχίστηκε καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής του. Αρχικό μέλημά του ήταν η αντιγραφή μαθημάτων ψαλτικής, κλασικών μελοποιών που καλύπτουν όλες τις ακολουθίες και τα γέμη και η είδη της μελωδίας. Ταυτόχρονα κατέγραψε μέλη του δασκάλου του και καλόπισε κλασικά μαθήματα κατά τη δική του απαγγελία και τη μουσική του αντίληψη. Από νωρίς συνέθεσε και δικά του μέλη, διασώζοντας αυτός που ο ίδιος αναφέρει ως κριτικόν ύφος. Εκείνα τα χρόνια και λόγω των πολιτικών ανομαλιών που επικρατούσαν στην Κρήτη, ταξίδεψε στη Σμύρνη και την Κωνσταντινούπολη, όπου διεύρυνε τους ψαλτικούς του ορίζοντες. Πιθανόν να γνώρισε και να άκουσε τον Ιωάννη Πρωτοψάλτη, τον Στέφανο Λαμπαδάριο και τον Νικόλαο Σμύρνης. Το 1860 ο Βλαστός διορίστηκε δάσκαλος του Νηπιαγωγείου Ηρακλείου και ιεροψάρτης στον ναό του Αγίου Μαρθαίου, συναήτικο μετόχη. Αργότερα, τη συστάση του Μητροπολίτη Κρήτης Διονυσίου Χαριτονιάδη, μετέπειτα Οικουμενικού Πατριάρχη, προσελήφθη ως ιεροψάρτης στο Μητροπολιτικό Ναό Αγίου Μινά, το μικρό όμως Άγιο Μινά, αφού η Μεγάλη Εκκλησία δεν είχε ακόμα οικοδομηθεί. Επίσης, του ανετέθηκε η διδασκαλία των καλήφωνων μαθητών του Ελληνικού Σχολείου. Εκεί γνώρισε και συνεργάστηκε με τον μετέπειτα πρώτο δομέστικο της Μεγάλης Εκκλησίας, Κωνσταντίνο Σαββόπουλο, ο οποίος διακονούσε στο Ηράκλειο ως γραμματέας του Μητροπολίτου και πρωτοψάρτης Κρήτης. Από τον Σαββόπουλο διδάχτηκε την εξωτερική μουσική. Στα χειρόγραφά του ο Βλαστός περιλαμβάνει αρκετές συνθέσεις του Σαββόπουλου. Ο Βλαστός στο Ηράκλειο πέρασε την πιο καρποφόρα και όμορφη περίοδο της ζωής του. Δίδαξε γράμματα και μουσική στα παιδιά του σχολείου, έψαλε στον Άγιο Μινά και ταξίδευε στην Ερδοχώρα που ξεκίνησε τη συλλογή του λαογραφικού υλικού. Στο Ηράκλειο το 1863 άρχισε και τη συγγραφή του πρώτου τόμου, όπως αρχιοθετείται σήμερα, που φέρει την επιγραφή εγκόλπιον ιεροψάρτου και αποτελεί ένα λειτουργικό εγχειρίδιο ψάρτου, όπως ο ίδιος αναφέρει. Τα όμορφα όμως χρόνια πέρασαν και ο Βλαστός μπήκε σε περιπέτειες. Το 1864 έχασε τον πεφυλημένο πατέρα του. Με την Επανάσταση του 1866, ο Παύλος φεύγει για Αθήνα, όπου προσέφερε τις υπηρεσίες του στον πατριωτικό αγώνα. Όταν ηρέμησαν τα πράγματα, επέστρεψε στο Ρέθυμνο κοντά στο δάσκαλό του Ψαρουδάκη, ο οποίος συνέχιζε με μικρά διαλύματα να βρίσκεται εκεί ως πρωτοψάλτης. Χωρίς να έχουμε συγκεκριμένες πληροφορίες, πιθανόν να συνέψαλε με τον δάσκαλό του. Ταυτόχρονα άρχισε τη συλλογή και άλλων μαθημάτων υπό το γενικό τίτλο Μουσικά Εκκλησιαστικά Ανέκδοτα, συλλογή υπό Παύλου Βλαστού 1870 Ρέθυμνο, του τρίτου όπως αρχιοθετείται σήμερα τόμου. Η ζωή του Βλαστού μπήκε σε νέες περιπέτειες εξαιτίας του σφοδρού ερωτά του με την τουρκοκριτικιάνου Ουλιγέ. Στα 1873 έφυγε για την Αθήνα και παρέμεινε εκεί μέχρι το 1880, οπότε και επέστρεψε. Κατά τη δεκαετία αυτή εκλειπώντας και του δασκάλου του το 1884, του Ψαρουδάκη δηλαδή, ίσως να ανέλαβε κάποια αεροψαλτική δράση, κάτι που ενισχύεται από δύο μελοποιήσεις του, το Αργό εν Ιορδάνη και τον ύμνο στους Πεσόντες του Αρκάδη. Τα δύο αυτά μέλη τα συνέδεσε το 1884 για λειτουργική χρήση, όπως συμπεραίνεται από τα σχετικά ενημερωτικά σημειώματα. Η δυσκολία του γάμου του με την Ουριγέ Μαρία τον κατεδίωκε. Πήγε πάλι στην Αθήνα, από την οποία επέστρεψε οριστικά το 1898. Ο Βλαστός από το 1898 και μετά συνεχίζει να γράφει εκκλησιαστικά μέλη, αλλά δεν φαίνεται να δραστηριοποιείται έντονα ψαλτικά. Μαρτυρίες αναφέρουν ότι απήχε συνειδητά από το ψαλτήρι λόγω της κακοφωνίας και της αμάθειας των ψαλτών εκείνης της εποχής. Άλλες πάλι μαρτυρίες αναφέρουν ότι έψαλε τα βράδια στο μπαλκόνι του στο Ρέθυμνο και στο Βυζάρι, όπου πήγαινε για ξεκούραση και ότι όλοι έμεναν έκπληκτοι από τις μελωδίες που άκουγαν.
συχνά των αντάμων ανισιτοπίτες του στα σοκάκια του Ρεθύμνου να υποψάλει κρατώντας το χρόνο με το χέρι του. Σημαντική ήταν και η σχέση συνεργασία που είχε αναπτύξει με τον Κωνσταντίνο Ψάχο, εκδότη του μουσικού περιοδικού Φόρμιτς, στο οποίο ο Βλαστός δημοσίευε άσματα από τη συλλογή του. Ο Ψάχος αναφέρει τα εξής για την προσφορά του Βλαστού σε μια από τις εκδόσεις του περιοδικού. Ο κύριος Βλαστός, θειασότης και υπέρμαχος της πατρός ημών μουσικής, δεν έπαυσε συνηγορών υπερτάφτης. Εις πάσαν δοθήσαν αυτό ευκαιρία υπεραμείνεται της εθνικής ημών μουσικής, είτε δια του λόγου είτε δια της γραφίδος, συνιστών της αρμοδίης πάντοτε διπομνημάτων τι δέον γενέστε, όπως Εβραίος διαδοθεί ανά την Κρήτη η βυζαντινή μουσική στα γραμμάς, της οποίας μόνον είναι δυνατόν να διαφυλαχθεί αγνών και γνήσιων πάνω ότι ο λαός αυτής μελωδικών κρατεί εκ παραδόσεως. Ο Παύλος Βλαστός τα τελευταία χρόνια της ζωής του προτιμούσε τη γωνιά του μεγάλου σαλονιού του σπιτιού του στο Ρέθυμνο, όπου με όραση κατά το ήμιση έγραφε σχεδόν αμίλητος σε ένα μικρό οβάλ τραπέζι. Πέθανε τον Απρίλιο του 1926. Στην είδηση του θανάτου του σε τοπική εφημερίδα δεν αναφέρεται η μουσική ή ψαλτική του ιδιότητα, αυτή που σήμερα ξέρουμε ότι υπήρξε η κινητήριος δύναμη για όλα όσα μας διέσωσε. Μάλιστα ούτε το όνομά του δεν είναι σωστό. Τον αναφέρουν Γεώργιο Βλαστό. Ευτυχώς που απάνω γράφει Παύλος Βλαστός. Ο Παύλος Βλαστός όμως ακτινοβολεί μέσα από το έργο του ως η σπουδαιότερη ψαλτική φυσιογνωμία του νησιού μας κατά τους δύο παρελθόντες αιώνες. Ψελαφώντας το έργο του κοινοποιούμε τα εξής. Τα εκκλησιαστικά μέρη περιέχονται κατά αποκλειστικότητα σε 9 τόμους. Σχετικά με τις ημερομηνίες που αναγράφονται στους περισσότερους τόμους, θέλουμε να επισημάνουμε, μετά από σχετικές ενδείξεις, ότι αυτές δεν αφορούν ολόκληρο τον τόμο, αλλά ένα μέρος του. Κατά συνέπεια, όσα περιέχονται στον ίδιο τόμο δεν είναι απαραίτητα της ίδιας χρονολογίας με εκείνη που υπάρχει στην πρώτη σελίδα. Οι τόμοι γενικά αποτελούν συλλογή διαφόρων μαθημάτων που γράφτηκαν ή αντιγράφτηκαν σε διαφόρους περιόδους της ζωής του Βλαστού και αρκετά από αυτά δέθηκαν σε τόμους πολύ αργότερα από τους συγγενείς του. Ο τόμος 1 έχει 2 τίτλους. Εγκόλπιον Ιεροψάρτου και Εγχειρίδιον Ψάρτου υπό Παύλου Βλαστό και Ρεθύμνης Ηράκλειον 1863. Ο τόμος 2 έχει τίτλο Συλλογή Εκκλησιαστικών Μελών Ερεθύμνη 1856. Ο τόμος 3 έχει τίτλο Μουσικά Εκκλησιαστικά Ανέκδοτα, συλλογή υπό Παύλου Βλαστού 1870, Ρέθυμνο. Ο τόμος 4 έχει τίτλο Φιλολογία της Μουσικής της Βυζαντινοελληνικής και Πανάρχαιας 1874. Ο τόμος 13 είναι η νεκρόσιμη ακολουθία χωρίς ημερομηνία και χωρίς εικόνα για μας εδώ. Ο τόμος 88 δεν έχει τίτλο ούτε ημερομηνία και αποτελεί συλλογή διαφόρων μαθημάτων. Ο τόμος 89 έχει αρχικό τίτλο Μουσική Ιωάννου Βλαστού. Πιθανόν πρόκειται για τον αδερφό του. Και ημερομηνία 1852. Όμως περιέχει και άλλα μαθήματα και θέματα άσχετα με την ψαλτική, όπως εσώπιους μύθους κλπ. Για τους τόμους 91 και 92 πρέπει να πούμε τα εξής σημαντικά. Οι τόμοι αυτοί είναι γραμμένοι σίγουρα από άλλον ή άλλους και όχι από τον Βλαστό. Είναι καλλιγραφημένοι και γίνεται χρήση και κόκκινης μελάνης, στοιχεία που δεν παρατηρήσαμε στους άλλους τόμους. Το δέσιμο είναι από δέρμα και στον τόμο 92 υπάρχει μια σημείωση στο πιστόφυλλο που λέει 1818 Φλεβάρι άρχισα την Παπαδική και την ετελείωσα Μάρτιο 1819 εν Κωνσταντινούπολη. Επίσης, στον τόμο 91 υπάρχουν στα οπιστόφυλλα σημειώσεις δασκάλου για μαθητές που του πήγαιναν να τους διαβάζει. Οι σημειώσεις αυτές ξεκινούν από το 1843 και φτάνουν περίπου μέχρι το 1849-50. Αυτές οι ημερομηνίες συνηγορούν στο να συμπεράνουμε ότι οι τόμοι αυτοί σίγουρα δεν γράφτηκαν ούτε ανήκαν αρχικά στο Βλαστό, χωρίς όμως να έχουμε καταλήξει στο γραφέα. Το μόνο που μπορούμε να υποθέσουμε λόγω των σημειώσεων του τόμου 91 είναι ότι ανήκαν στον Κωνσταντίνο Ψαρουδάκη, που δίδασκε εκείνα τα χρόνια γράμματα και μουσική στα παιδιά του Ρεθύμνου και στη συνέχεια με την πάροδο των ετών κατέληξαν στη βιβλιοθήκη του Βλαστού. Αν η υπόθεση αυτή είναι αληθινή, σε συνδυασμό με την πρώτη σημείωση που αναφέρει και την Κωνσταντινούπολη, τότε διαλύει και κάθε αμφιβολία για το αν πήγε ο Ψαρουδάκης στην πόλη. Ανεξάρτητα από αυτό, σχεδόν με απόλυτη βεβαιότητα, αλλάζει ο αριθμός των τόμων που έγραψε ο Βλαστός από 93 σε 91. Ο τόμος 91 είναι μια περίληψη του θεωρητικού του Χρυσάνθου που συνοδεύεται από αργά μαθήματα. Ο τόμος 92 αποτελεί αντιγραφή παπαδικών αργών μελών. Επιγραμματικά επισημαίνουμε για την τεράστια συμβολή του στην καταγραφή της ψαλτικής παράδοσης της Κρήτης τα εξής. Πρώτον, στις αντιγραφές των κλασικών μαθημάτων
φαίνεται το μέγεθος και η ποιότητα της μουσικής παιδείας του Βλαστού και αποδεικνύεται το γεγονός ότι αυτά τα μαθήματα ψάλλονταν. Βρίσκονταν δηλαδή σε λειτουργική χρήση στο νησί, τουλάχιστον από όσους μπορούσαν να τα αποδώσουν και ασφαλώς από τον ίδιο. Σίγουρα η συμβολή του δασκάλου του υπήρξε καθοριστική προς την απόλυτα σωστή κατεύθυνση για την ουσιαστική εκμάθηση της βυζαντινής μουσικής, που πρωτίστως περνά από τη γνώση των κλασικών μαθημάτων. Αποδεικνύεται δεύτερον, η εξαιρετική γνώση και ερμηνεία στην πράξη, εφόσον καταγράφονται αναλυτικά, παραδοσιακών ψαλτικών θέσεων, που είτε αυτές μας παραπέμπουν στα παλαιά σημαδόφωνα και την ερμηνεία τους, είτε σε θέσεις που έχουν τις ρίζες τους ακόμη και στη λαϊκή παράδοση του τόπου μας. Ιδιαίτερα παραδοσιακά επιτυχής είναι οι καλοπισμοί που κάνει ο Βλαστός σε κλασικά μέλη. Τα μαθήματα αυτά αποκτούν μια ιδιαίτερη δυναμική που ασφαλώς πηγάζει από τα ακούσματά του, που κυρίως προέρχονται από τον δάσκαλό του, τον κύριο Κωνσταντίνο, αλλά ανακλούν και τη δική του μουσική κατάρτιση και αντίληψη. Επίσης, σε άμεση συνάρτηση με τα παραπάνω, δεν θα μπορούσαμε να μην επισημάνουμε και την αρτιότητα της νέας μεθόδου γραφής, που δίδει πλέον στο Βλαστό τη δυνατότητα λεπτομερούς καταγραφής της ψαλτικής ερμηνείας, χωρίς κανένα δάνειο από την ευρωπαϊκή μουσική. Αυτές οι επισημάνσεις μπορούν να συμβάλλουν και σε μια ενδεχόμενη συζήτηση για το κατά πόσο ο Βλαστός κατέγραφε πιστά τα τραγούδια που άκουε. Εμείς έχουμε να παρατηρήσουμε ως προς αυτό ότι ο Βλαστός κατήχε άριστα την παρασημαντική και άρα είχε το όπλο για να καταγράψει πιστότατα ό,τι άκουε, ψαλτικό και μη. 3. Μια άλλη επισήμανση αφορά τα μέλη του δασκάλου του, τα οποία αυτός κατά αποκλειστικότητα μας διασώζει. Τα μέλη αυτά πιθανότατα είναι τα πρώτα στη νέα μέθοδο παρασημαντικής από κριτικό μελοποιό. Μέσα από αυτά τα μέλη μπορούμε να έχουμε την εικόνα της ψαλτικής εκείνης της περίοδου και κυρίως να καταλάβουμε το πόσο σπουδαία μουσική ιδιοφυΐα ήταν ο Κωνσταντίνος Χατζιωάννου Ψαρουδάκης, ο οποίος είναι ο συνδετικός κρίκος μαζί με τον Βλαστό της λεγόμενης κριτικής σχολής με τη νέα μέθοδο γραφής. Ειδικά τα χερουβικά του κατακλείζονται από κλασικές θέσεις όμορφα ταιριασμένες μεταξύ τους. Πιθανόν κάποια από τα χειρόγραφα με μέλη του Ψαρουδάκη που εντάσσονται στους τόμους να έχουν γραφτεί από τον ίδιο και όχι από τον Βλαστό. Τέλος, επισημαίνουμε τα θαυμάσια δικά του μελοργήματα, μέσα από τα οποία διδάσκει ψαλτική τέχνη και τρόπο εκτέλεσης των μελών κατά το λεγόμενο κριτικό ύφος. Δύσκολο βέβαια να εξηγήσουμε με προφορικό λόγο τι είναι ακριβώς αυτό το ύφος, αλλά επιγραμματικά θα μπορούσαμε να το περιγράψουμε ως έναν περίτεχνο τρόπο ψαλσίματος με πολλά παρεστηγμένα γοργά, δίγοργα και τρίγοργα, με αρκετές ποσοτικές εξάρσεις και τοξοειδείς εκφράσεις. Γενικά ψάλσιμο με αρκετές φωνητικές απαιτήσεις για ευστροφία και υψηφωνία. Το ύφος αυτό χρησιμοποιεί όλα τα ποικίλματα της ψαλτικής, συνδυάζοντάς τα με τις όμορφες θέσεις των κριτικών ασμάτων, τα οποία τότε ήταν αρκετά πιο σοβαρά και πιο βυζαντινά, θα λέγαμε, από ό,τι τα σημερινά. Πιθανόν ο Βλαστός με τα μέλη του να μας συνδέει με τη λεγόμενη κριτική σχολή, η οποία άκμασε από τα μέσα του 16ου και έως τα μέσα του 17ου αιώνα. Τα δικά του μέλη, αλλά και τα μέλη του δασκάλου του, είναι ίσως τα μοναδικά που μπορούν να μας βοηθήσουν να ψηλαφίσουμε την τεχνοτροπία αυτής της σχολής. Αξίζει να σημειώσουμε ότι συνέθεσε σε όλα τα είδη της μελωδίας, του μέλους, εκτός από την παπαδική, εκτός από τα αργά μαθήματα. Με σχετική βεβαιότητα μπορούμε να πούμε ότι τα παλαιότερα μαθήματα που καλοπίζει είναι τα προσώμια. Πριν από αυτά υπάρχει χρονολογική ένδειξη Φεβρουάριος 1856 στον τόμο 2. Και στον τόμο 3, σε μια υποσημείωση, σε καταγραφή και πάλι των προσωμείων το 1902, υπάρχει αναφορά στο κριτικό ύφος. Ίσως το πρώτο μάθημα που συνθέτει είναι το άξιον εστί σε ήχο βαρύ κατά το Μακάμ Έβιτς Αράκ. Επίσης, αξιοσημείωτες είναι οι αναφορές που κάνει στα χειρόγραφα σε ψαλτικές προσωπικότητες που έδρασαν στην Κρήτη και αλλού. Επισημαίνουμε την αναφορά που κάνει ο Βλαστός στο Δανίλη Κουφάκη, προηγούμενο ιεράς μονής Πρέβελη, ως μαθητή του Ψαρουδάκη, παραθέτοντας δύο όμορφες συνθέσεις του. Επίσης, εντύπωση μας έκανε η αδυναμία του στο δύναμης του Κρητός και το ότι αντιγράφει τη λεγόμενη δεύτερη σειρά χειροβικών της εβδομάδος του Πέτρου Λαπαδαρίου, σειρά Σπάνια, η οποία ακόμα δεν έχει εκδοθεί και υπάρχει εξηγημένη στη Δημοτική Βιβλιοθήκη Δημητσάνας, αλλά και σε κώδικα στην Ιερά Μονή Πρέβελη. Ο Βλαστός αντιγράφει αρκετά μαθήματα του Νικολάου Σμύρνης, πιθανόν να το γνώρισε, εκεί όπως είπαμε, και του Ζαφύρη Ζαφυρόπουλου, οι οποίοι ανήκαν στους νεότερους μελοποιούς της εποχής. Τελειώνοντας, ο Βλαστός δίδαξε και απέκτησε μαθητές στο Ρέθινο και στο Ηράκλειο. Ο ίδιος μας μαρτυρεί την ύπαρξη μαθητή του στο Βυζάρι,
του Ανδρέα Βεργίτη, πιθανόν Καπνοπόλη, για τον οποίο τονίζει τα προσώμια κατά το κριτικό ύφος, αλλά και σε βιβλίο που πρόσφατα απέκτησε με πρωτοβουλία του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Ρεθύμνης και Αυλοποτάμου κυρίου Ευγενίου. Η Ιερά Μονή Αρκαδίου, πιθανότατα ο συγγραφέας του βιβλίου ο Ιεροδιάκονος και μετέπειτα ηγούμενος της Ιεράς Μονής Αρκαδίου Γαβρίλ Κανακάκης, υπήρξε μαθητής του εκτός από εκτελεστής των μαθημάτων του. Ο Βλαστός, από τη μελέτη του έργου του, συμπεραίνουμε ότι ήταν ένας σπουδαίος μύστης της ψαλτικής, τόσο στη σύνθεση μελών, όσο και στην εκτέλεσή τους. Η φωνή του ήταν ιδιαίτερα εύστροφη και με χαρακτηριστική υψηφωνία, ώστε να αποδίδει τα μέλη τα οποία συνέθετε. Ολοκληρώνοντας αυτή τη συνοπτική αναφορά μας στον πυλώνα του κριτικού πολιτισμού, τον Παύλο Βλαστό και εις μνημόσυνων αιώνιων, θα θέλαμε να σας προσφέρουμε στα πλαίσια της εισηγήσεώς μας μερικά αντιπροσωπευτικά παύλια μέλη που αποδίδονται από τη χοροδία παραδοσιακής μουσικής Παύλος Βλαστός. Έρθει η χοροδία. Έχετε χρόνο. Το περιμένουμε από εκεί. Το πρώτο, καταρχήν, μας είχαν πολλά και χοροδία η μισή. Δεν μας πάραμε στον δρόμο, αλλά δεν μπορέσαμε να πούμε στον δρόμο. Λοιπόν, το πρώτο μάθημα που θα πούμε είναι το Βασιλεύ Ουράνιε, το οποίο είναι από την εξήγηση του Στεφάνου, από το Σεστάριο του Κωνσταντίνου, εξήγηση του Στεφάνου 1841, αλλά ο Βλαστός το καλοπίζει, το ομορφίζει.
των ουρανίων ταγμάτων, τα προσώμια που λέγαμε ότι τα καλόπισε κατά το κριτικό ύφος. Τα τελευταία κομμάτια που θα πούμε είναι τα γνωστά στους περισσότερους, της αποστηλάρια της κοιμήσεως της Θεοτόκου, Απόστολη εκπεράτων. Προσέξτε να δείτε πόσο ωραία βάζει εδώ ίσως και λαϊκές θέσεις. Ευχαριστούμε πολύ που μας ανοιχτήκατε. Αυτό που έχετε να περιμένετε είναι ένα CD με εκκλησιαστικά μελοποιήματα του Παύλου Βλαστού. Για όσους ενδιαφέρονται, πιστεύουμε ότι θα κυκλοφορήσει το Δεκέμβριο και σε συνεννόηση με το Ιστορικό Αρχείο Κρήτης, φαντάζομαι ότι θα γίνει και μια παρουσίαση, όχι φαντάζομαι, σίγουρα θα γίνει παρουσίαση στα Χανιά. Ευχαριστούμε. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Μιχελουδάκη
για την εισήγησή του και μας έβαλε στο κλίμα της βυζαντινής μουσικής.